Οι ξένοι ήταν οι πολίτες άλλης πόλης κράτους, διότι τότε αντιμετωπίζονταν άλλης πόλης κράτους. Έτσι. Μπήκαν τότε τα θεμέλια όμως κάποιων κανόνων για αυτούς τους οποίους θεωρούσαν μετανάστες εκείνη την περίοδο. Έλληνες έχετε δικαίωμα, λέτε, σωστά, αλλά ήταν από άλλη πόλη κράτους. Εν πάση περιπτώσει, τι θέλω να πω με αυτό, δεν θέλω να το γενικεύσω. Θέλω να πω ότι οπωσδήποτε και υπάρχουν κανόνες, αναφερθήκατε στο Σύνταγμα. Από την άλλη μεριά όμως υπάρχουν και οι ηθικοί και οι λατρευτικοί κανόνες, οι οποίοι θα έπρεπε να υπάρχουν και να δίνουν το δικαίωμα στους πολίτες, εγώ θα πω τους νόμιμους, οι οποίοι θα πρέπει να έχουν και αυτοί τους δικούς τους τόπους λατρείας και προσευχής. Επειδή θέσατε το ζήτημα της αρχαίας Ελλάδος, ξέρετε, στην αρχαία Ελλάδα ο βασικός διαχωρισμός μεταξύ ανθρώπων ήταν Έλλην και βάρβαρος. Και πας μη Έλλην, βάρβαρος. Ναι. Υπήρχε βεβαίως ο ξένιος Ζεύς, από όπου έκλεψαν και το όνομα για να επωνομάσουν την τωρινή αυτή. Δεν θα τη χαρακτηρίζω επιχείρηση, είναι ένα επικοινωνιακό σοου για εμάς. Θα έρθουμε σε αυτό. Ας κλείσουμε τον νόμο, γιατί σας είπα ότι δεν έχουν τόπους. Ο ξένιος Ζεύς αφορούσε αποκλειστικά και μόνο Έλληνες, όχι βαρβάρους. Και πλην του ξενίου διός υπήρχε στην αρχαία Σπάρτη και η ξενιλασία, ξέρετε. Σύμφωνα με την οποία δεν επιτρεπόταν, ήταν το εθιμικό δίκαιο της Σπάρτης η ξενιλασία, ήταν η νόμη του Λικούργου. Σύμφωνα με την οποία δεν επιτρεπόταν σε ξένους να παραμείνουν για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα στην πόλη, διότι λειτουργούσαν ως κατάσκοποι και μάθαιναν τα μυστικά της πόλης. Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστό για εκείνη την εποχή. Εγώ ανέφερα το παράδειγμα για ποιο λόγο, για να σας πω. Για να σας πω ότι υπήρχαν και τότε κανόνες και εκεί θέλω να σταθούμε. Πολύ αυστηροί όμως. Ασφαλώς. Πολύ αυστηροί. Θυμάστε την περίπτωση Περικλέως και Ασπασίας, έτσι, που δεν μπορούσε να νομιμοποιήσει ο Περικλής, ο ανώτατος άρχον της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, δεν μπορούσε να νομιμοποιήσει ένα τέκνο. Κανείς δεν διαφωνεί σε αυτό και μάλιστα για την αυστηρότητα των νόμων που έχουμε και τα προβλήματά τους καθόμαστε και συζητάμε τώρα εδώ και μάλιστα για αυτή την αυστηρότητα ή μη των νόμων που έχουμε ή δεν έχουμε, έχουμε και το πρόβλημα που κανείς δεν αμφισβητεί ότι το έχουμε. Ρωτώ όμως και πάλι, δεν θα μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να έχουν ένα τόπο, δεν θα πρέπει να έχουν ένα τόπο λατρείας, να εκφράσουν και αυτοί τα θρησκευτικά. Και να μην γίνονται όλα αυτά τα παρατράγουδα που είπατε εσείς σε πλατείες. Ιστορική καμπή, εξίσου κρίσιμη με αυτή που βρέθηκαν οι Έλληνες τον Οκτώβριο του 1912. Όταν ο στρατηλάτης βασιλέας Κωνσταντίνος βρέθηκε προ ενός πολύ μεγάλου διλήμματος. Ο ελληνικός στρατός είχε συντρίψει τα οχυρά των Τούρκων στο Σαραντάπορο, είχε προελάσει. Είχε συντρίψει 25.000 Τούρκους στην πόλη των Γιαννιτσών. Ο τουρκικός στρατός αποχωρούσε τρέχοντας προς Θεσσαλονίκη και τότε τέθηκε ένα τεράστιο δίλημμα στον Κωνσταντίνο. Αν θα προελάσει ανατολικά για να καταλάβει το μεγαλύτερο γεωπολιτικά κέντρο του Βορρά, την πόλη της Θεσσαλονίκης, ή αν θα στραφεί προς το ελληνικό μοναστήρι. Και λέω ελληνικό μοναστήρι γιατί το μοναστήρι και όλη η επαρχία του ήταν βαθιά ελληνική, μιλούσαν μόνο την ελληνική γλώσσα οι κάτοικοι του. Στις επίσημες τουρκικές απογραφές υπήρχαν 260.000 Έλληνες στην επαρχία μοναστηρίου, οι οποίοι στην πραγματικότητα ήταν πάνω από 310.000 το 1912. Και ρωτά κανείς σήμερα πού είναι αυτοί οι Έλληνες. Οι Έλληνες αυτοί παραμένουν στη σκλαβωμένη Μακεδονία, στο βόρειο τμήμα της Μακεδονίας, το οποίο σήμερα κατέχεται από ξένη δύναμη. Και έχουν υποστεί προπαγάνδα, έχουν υποστεί διωγμούς. Αλλά οι Έλληνες αυτοί δεν έχουν χάσει την εθνική τους ταυτότητα και είναι εγκληματικό και προδοτικό να λέγεται στη Βουλή των Ελλήνων πως δεν υπάρχουν Έλληνες στην περιοχή των Σκοπίων. Εξίσου κρίσιμη ιστορική καμπή με αυτή που προανέφερα βίωσε το έθνος και το 1991. Όταν είχαμε μια δεύτερη ευκαιρία να καταλάβουμε αυτά τα προαιώνια ελληνικά εδάφη. Όταν ο ίδιος ο Μιλόσεβιτς, ως πρόεδρος της ακόμα ενωμένης Ιουγκοσλαβίας, είχε προτείνει στις τότε ελληνικές κυβερνήσεις, σε Μητσοτάκη αλλά και Παπανδρέου, να διαμελιστούν τα Σκόπια και να τα μοιραστούν από κοινού Ελλάς και Σερβία. Και τότε είχαμε μια εξίσου προδοτική ηγεσία όπως έχουμε και σήμερα. Και ο λαός ο ελληνικός φαίνεται ότι δεν μαθαίνει ποτέ. Διότι και τότε ένας Μητσοτάκης ήταν στα πράγματα όπως και σήμερα. Για 6 λεπτά. Το περιστατικό που προανέφερε ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, κατ' εμέ και παρακολουθώντας τα συμφραζόμενα, πρέπει να συνέβη λίγο βορειότερα από εκεί που είπε, δηλαδή στην περιοχή Πέριξ της Σπάρτης. Όχι κάτω στη Χερσόνησο του ακροτηρίου του Τενάρου, που στους ιστορικούς χρόνους αποκαλείται Μάνη. Έτσι δεν είναι? Τα βορειότερα μέρη λοιπόν, αυτά τα μέρη λοιπόν, είναι έφορα και πλούσια. Δεν έχουν σχέση με τα νότια μέρη, τα οποία έχουν μόνο θάλασσα και πέτρες. Και με αυτό το παράδειγμα που αναφέρεται, παίρνω μια αφορμή για να δούμε από την ιστορία μας πώς έζησαν κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι πρόγονοί μας, σε εποχές δύσκολες,
μη έχοντας καθόλου μέσα, μη έχοντας κανέναν απολύτως πλούτο. Επειδή ακριβώς είχαν να επιβιώσουν πάνω σε πέτρες, έξισαν τις πέτρες με τα χέρια, με τα νύχια τους, έχτισαν αναβαθμίδες και πάνω σε αυτές καλλιέργησαν. Και είχαν πολύ λίγο ξερό ψωμί και ελαιόλαδο. Και είχαν και ένα όπλο δίπλα τους. Και με βάση αυτά τα τρία χαρακτηριστικά, αυτά τα τρία στοιχεία, κατάφεραν να επιβιώσουν, να ζήσουν ελεύθεροι και ανεξάρτητοι για αιώνες και αντιμετωπίζοντας πραγματικά αυτοκρατορίες για την εποχή εκείνη. Επομένως, ακόμα κι αν λένε σήμερα οι πιστωτές μας ότι χρωστάμε, ότι δεν είμαστε πλούσιοι ως κράτος, εμείς διδασκόμενοι από τους